Τι σημαίνει για μένα το ταξίδι? Καλή ερώτηση. Πιστεύω πως τώρα πια είναι τρόπος ζωής. Το ταξίδι είναι ένα είδος γνώσης. Ένα είδος γνώσης που δεν θα το βρεις σε κανένα βιβλίο. Ένα είδος γνώσης που δεν μπορείς να διδαχτείς σε κανένα πανεπιστήμιο. Είναι από αυτά τα είδη γνώσης που σε αλλάζουν για πάντα. Κοίταξε, δούλευα και δουλεύω για τον τουρισμό, με αποτέλεσμα να έρχομαι σε επαφή με πάρα πολλούς ανθρώπους. Πιστεύω αυτό και το γεγονός ότι ταξίδευα με τους γονείς μου από μικρός είναι οι αιτίες που ξεκίνησα και εγώ τα δικά μου ταξίδια. Τώρα η αφορμή νομίζω ήρθε το 1999, όταν σκέφτηκα ότι το ιδανικό ξεκίνημα για μια καινούργια χιλιετηρίδα θα ήταν να βρίσκομαι σε έναν τόπο τον οποίο δεν γνωρίζω και να συναναστρέφω με ανθρώπους τους οποίους γνώριζα εκείνη τη στιγμή. Κινητήριος δύναμη. Κοίταξε, νομίζω ότι είναι το ταξίδι αυτού καθεαυτού. Είναι οι άνθρωποι που βλέπεις, είναι τα μέρη που επισκέπτεσαι, οι πολιτισμοί που έρχεσαι σε επαφή. Νομίζω ότι όλα αυτά σε εθίζουν και σε κάνουν να αποκτάς δύναμη, να επιστρέψεις, να πας ξανά και ξανά και να γνωρίσεις καινούργια πράγματα. Για να σου το πω πολύ απλά, είναι σαν ένα ενδιαφέρον βιβλίο ιστορίας, αλλά το καλό με το ταξίδι είναι ότι τα κεφάλαια δεν τελειώνουν ποτέ. Το ταξίδι δεν είναι ίδιο για όλους. Εγώ προσωπικά ξεκίνησα να ταξιδεύω μόνος μου. Στην πορεία όμως ανακάλυψα ότι όλες αυτές οι υπέροχες εμπειρίες είναι ακόμα πιο μοναδικές όταν έχεις κάποιον να τις μοιραστείς. Έτσι λοιπόν θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που γνώρισα τη Ροσέλ, η οποία έχει την ίδια αγάπη για τα ταξίδια όπως εγώ, και να σου πω την αλήθεια, πιστεύω ότι μαζί έχουμε περάσει περισσότερες ώρες στο ταξίδι παρά σε οτιδήποτε άλλο. Έντονες στιγμές είναι άπειρες. Συνήθως ξεκινάνε όταν τα πράγματα πάνε εντελώς στραβά. Είναι τότε που η πραγματική περιπέτεια ξεκινάει. Τώρα, μια και με ρωτάς να σου πω μία από αυτές, θα διαλέξω το 2015, στο προηγούμενο ταξίδι μας, όταν μας χτύπησε ο σεισμός στα σύνορα μεταξύ Νεπάλ και Κίνας. Εγώ προσωπικά βρισκόμουν στο Νεπάλ, η Ροσέλ βρισκόταν στην Κίνα και το αυτοκίνητό μας βρισκόταν στη γέφυρα που ενώνει τα δύο κράτη. Οι στιγμές που ακολούθησαν είναι αξέχαστες, που από ό,τι βλέπεις ζήσαμε και τις διηγούμαστε. Τι άλλαξε στον τρόπο που βλέπω τον κόσμο από τη στιγμή που άρχισα να ταξιδεύω? Τα πάντα. Το σημαντικότερο όμως από όλα αυτά είναι ότι άλλαξε ο τρόπος που αντιμετωπίζω κάτι κοιτή καινούριο. Δηλαδή έμαθα ότι κάτι καινούριο δεν πρέπει να σε φοβίζει, έμαθα να βλέπω τα πράγματα όπως είναι και όχι όπως μου έμαθα να είναι. Κοίταξε, το ταξίδι αποτελείται από μικρές καθημερινές ιστορίες. Πιστεύω λοιπόν το συναίσθημα που σε καταλαμβάνει κάθε φορά που μία από αυτές τις ιστορίες τελειώνει και ξεκινάει η επόμενη, είναι αυτό που θεωρώ κορύφωση σε ένα ταξίδι. Όλες αυτές οι μικρές στιγμές είναι που κάνουν ένα ταξίδι ανεπανάληπτο. Έχω φανταστεί τη ζωή μου χωρίς πολλά από τα πράγματα που άλλοι άνθρωποι θεωρούν βασικά, αλλά χωρίς ταξίδι ποτέ. Κάποτε κάποιος είπε ότι όταν η ζωή μας φτάνει στο τέλος της, περνά μπροστά μας σαν μια ταινία. Λοιπόν, τον ταξιδιώτη την ταινία αξίζει να τη δεις 2 και 3 φορές. Ο κόσμος μας αποτελείται από 225 κράτη επίσημα και ανεπίσημα. Μιας λοιπόν και το όνειρό μου είναι να γνωρίσω όλο τον κόσμο. Πιστεύω μετά από 15 χρόνια θα βρίσκομαι κάπου εκεί στον δρόμο, μαζί με το αυτοκίνητο, μαζί με τη Ροσέλ, ανακαλύπτουμε καινούρια μέρη και καινούριους ανθρώπους, καινούριες περιπέτειες. Το
Το Live Trips το γνώρισα τυχαία και ενώ είχα ξεκινήσει το συγκεκριμένο μου ταξίδι, στην προσπάθεια μου να βρω μια εφαρμογή να επικοινωνώ με τους δικούς μου. Στην πορεία όμως ανακάλυψα ότι έχει πολλές εφαρμογές, από την απλή χρήση ως καθημερινό ημερολόγιο, έως ως σημείο αναφοράς για το πού, το πώς, το πότε. Πιστεύω ότι είναι ένα από τα βασικά εργαλεία για οποιοδήποτε ταξιδιώτη.